Εδώ και να παίζουμε μπάσκετ μπροστά. Πάμε. Έχει ο πρώτος μας και θα αρχίσουμε. Βάλαμε ένα όμως. Μας περνάει. Όχι. Εκείνος είχε τέτοια μπάλα. Δεν είχαμε. Βλέπουμε ότι θα χάσουμε. Παίρνει σίγουρα, αλλά δεν θα χάσουμε. Όχι. Τι έχει πάθει τώρα. Εμένα μπαίνει και αυτόν εδώ δεν μπαίνει. Αυτό το βίντεο, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Ήταν λίγο μικρό, συγγνώμη, όπως και χάσαμε. Δεν πειράζει, όμως θα κάνουμε και άλλο βίντεο. Μέχρι τότε κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε την επόμενη. Γεια σας.